Ήρθε ο βάρβαρος. Τι θα γίνει, θα δυναμομετρήσουμε καθόλου? Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα, άλλο πήρες πάλι? Ένα με 1000 άλογα από το που έχω. Έλα. Φαίνεται για 1000. 1000 άλογα μπορεί να είναι και 3000. Τι είναι αυτό τώρα, τι έκανες? Εντάξει, κλασικό είναι. Εμεί 43x19. Ναι. 130 άλογα θα βγάλει λογικά. 120 κάπου εκεί. Έχει πρόγραμμα και τέτοια. Είναι Βολάν μονής μάζας. Ναι. Προγραμματάκι. Οκ. Και μια εξαντλησία. Για άνοιξε λίγο να δούμε τι παίζει. Ναι. Πάντως φαίνεται πιο αγριεμένο από ό,τι ακούγεται. Μπροστά έχει και ελευθέρα σφίτρο. Εδώ έχουμε πολύ χώρο να κάνουμε πράγματα. Κοίτα, ένα turbo kit με low mount θα το κάνουμε κάποια στιγμή. Το ψήνεις. Έχω κάποια πράγματα. Ωραία. Έχω τώρα ψάχνω intercooler και τέτοια. Μαλάκα, το έχω σκαφεί αυτό ποτέ να το βλέπω. Δεν θέλω άλλο. Γιατί ρε? Δεν μου τις Ό,τι πάνε οι χειρότερο πολλαπλασιαστές του, μου τις πάνε τα... Είναι περίεργο ρε μαλάκα στο χώρο ταξικά κάπως. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο μυστήριο. Κοίτα, ένα εξακίνητο θα πήγαινε καλύτερα. Ναι. Πιστεύω μέσα. Αλλά. Εντάξει. Και ένα turbo kit θα πήγαινε ακόμη καλύτερα. Πώς πας τώρα, πάει καλά? Πάει πολύ καλά, ναι. Σε σχέση με τα άλλα πάει πολύ καλύτερα. Πάντως είναι ωραίο και μέσα, έλα το δεις. Πένα. Πολύ όμορφο. Έχει πέσει η μπικικίνη, ρε φιλέ. Το πήρες τώρα το καιρό? Το έχω κανένα εξάμηνο. Φτιαχμένο Πολύ μοτέλ. όμορφο είναι ρε μαλάκα το μπουρδέλο. Δέρματα μέσα. Σούπερ. Πρέπει να τα ξανακάνει Οδό. τα δέρματα όλα, Τα έχει φτιάξει στην αρχή το παιδί. Και ωραίο Το είχε. σαλόνι. Άνετο μαλάκα. Φοβερό. Και από πίσω. Α, ναι, ρε, έχει pops αυτό. Όχι. Α. Να ρε, κάτι βαράει. Κάτσε να σου κλείσω κάπου, περίμενε. Ναι. Και ήχο εδώ πέρα, Android, χαμός. Για κάτσε να δω αν είναι κλειδωμένο. Δεν είναι κλειδωμένο, κάτσε. Δηλαδή κανονικά είναι εκεί, μέσα. Για το πέος. Οχ! Βρίσκει κάτω, γαμιέται. Μαλάκα! Ωραία, κάτι το κλείσουμε. Αυτό ήταν, παιδιά. Ωραίο το ανεβάσαμε. Πολύ ευχαριστώ. Ωραία βόλτα κάναμε πάνω στο δυναμόμετρο. Είναι... Ήταν αυτά τα skyline που πήγανε έτσι. Όχι, ευτυχώς δεν είναι τέτοιο. Είναι που έχει τη μούφα γρίλια εκεί πέρα που είναι μούφα M και καλά, καταλαβες. Θα βάλουμε αυτοκόλλητο πίσω. Αντί για M3, όπως βάζουν όλοι, εμείς θα βάλουμε μούφα 3. Το μούφα 3 μου αρέσει πιο πολύ, φιλέ. Μούφα 3. Θα βγάλουμε ένα αυτοκόλλητο παντού. Θα βάλουμε μπρος πίσω παντού. Άμα να αλλάξω μοτέρ, θα βάλω ένα ξακύλινο 330 να γαμάει. Θα βάλουμε το λάμδα τώρα. Να μας δώσουμε λίγο μείγματα γιατί κάτι δεν μου αρέσει καθόλου. Καθόλου. Α! Το διόρθωσε. Από το αέριο μάλλον. Μπορεί. Μαλάκα, κάτι κάνει εδώ πέρα και κόβει πολύ απότομα ψηλά. Θα βάλουμε λάμπα να μετρήσουμε. Δεν βάζεις.
Βάζουμε λάμπα. Φτωχό ρε μάλακα. Φτωχό είναι. Ρε μάλα, φτωχό είναι. Πολύ. Φτωχό το αμάξι. Εντάξει, πάντως να ξέρεις, το μπλε που είχα φέρει ήταν 121, αυτό 120 στα ίδια πάμε. Ναι, Κοντράζω, αλλά το αμάξι είναι πολύ. Αυτό πρέπει να πάρει Ελλάδα δεκάλογα άμα βάλουμε μείγμα. πόσο χαλιά είναι. Αλλά κάνει στο 14-5 ξέρω εγώ, 15. Πρέπει να πάμε στο 12,5. Σταθερά κιόλας. Στα ψηλά είναι έτσι. Παντού ρε μαλάκα, είναι 15-16. Ναι, ναι. Παντού. Και στο άλλο πάτημα, εκεί στα αρχίδια του, 14, 15. Ναι. Μαλάκα θεόφτωχο. Πώς είναι, έχει κλάσει τρόμπα βενζίνης. Μπορεί. Μπορεί να είναι τρόμπα, μαφ, τι άλλο. Ίσως να είναι ο ΜΑΒ γιατί έχει μέσα ένα φίλτρο της κούτσας. Ναι, και να τα έχει παίξει. Μάλλον συνήθως λένε ότι χαλάει ο ΜΑΒ από αυτά. Ναι. Μου το είχε πει κιόλας όταν τον πήρα ο Κώστας να αλλάξει ο ΜΑΒ. Ναι, το ορφιό. Αλλά μπορεί να είναι και η τρόπα να ξέρεις. Κοίτα, παίζει και τρόμπα και παίζει και μαφ. Πρέπει να δούμε τι παίζει. Πάντως κάτι δεν πάει καλά σίγουρα. Είναι πολύ φτωχό. Δεν το νιώσει στον δρόμο του στεγνώνει κάπως. Καλά, δεν το έχω οδηγήσει για 6 μήνες το έχω. Ξέρεις τι, το χρησιμοποιώ συνέχεια με τα παιδιά, οπότε δεν το πατάω συνέχεια. Ναι. Αλλά. Είναι. Ευχαριστώ. Είναι φτωχό. Έτσι. Είναι θεόφτωχο βασικά. Φτωχό σαν τον ιδιοκτήτη του, φιλέ. Φτωχοπινές είμαι, φτωχό είναι και τα αμάξι. Τι να κάνουμε. Όλοι φτωχοί είμαστε εδώ πέρα. Λοιπόν, εντάξει. Κοίτα, να σου πω κάτι. Αφού δεν έβγαλε 105-101 σαν το πρώτο που είχαμε φέρει, Όχι. που είχαμε κλάσει πάνω μας, είμαστε τέλειοι. Όχι, όχι. 120 αλογάκια είναι μπόμπα. Αυτό μπόμπα. μου το πέσει το EFA στο 12,5 το 18, 16, θα πάρει 15 άλογα. Εντάξει, 15 θα πάρει, αλλά θα πάρει 10. Άνετα. Οπότε να τα 130 που ψάχνεις. Τα βρήκαμε. Άμα είναι τρόμπα και μαφ, άμα είναι. Μας. Άμα... Έλα ρε φιλέ. Τι άλλο να είναι, ρε μαλάκα. Τι να πω, αφού σου είπα δεν βγάλαμε 101 είμαστε ευτυχισμένοι. Γιατί το έχουμε ζήσει αυτό το παιδιά, το έχουμε ζήσει με το μπλε. Σώπα, ρε. Τι ήθελα τώρα. Αυτό είναι πανέλαβο. Αυτό πόσα είναι αυτό, πόσο βγάζει τώρα. Εσύ 118 το βγάζει, αλλά τώρα αυτό άμα έχει πρόβλημα με το MAF ή με το η τρόπα βενζίνης, πολύ φτωχό. Πολύ 15 είναι πολύ φτωχό. Τζάρα, το ίδιο του Χατζάρα, το άσπρο, ήταν το παλιό του ξαδέρφου. Όντως, μπορεί να έχεις χάσει 10. Αυτός που είναι στο. Πες πω κάτι. Το κλασικό. Μπόμπα είναι. Τα παντελίκια του τα κάνει, παιδιά, τα παντελίκια του τα κάνει τα μάξι. Και με καινούργια λάστιχα κιόλας. Ο φίλος του Ντόξι, πώς ήταν. Α, θα είναι τη Λούτσα. Πάμε να κάτσουμε πιο καφέ.